Σαπλατάνανε λιβόσεν, σαπλατάνανε λιβός. Και βρεσιν τραπέζονταν, και βρεσιν τραπέζονταν. Τα δεκρένα σώματοπαμ, τα δεκρένα σώματοπ. Από εκεί θα στεγνούν, από εκεί θα στεγνούνταν, από εκεί θα στεγνούνταν. Τα πλάτανα είναι κομμόπολη παραθαλάσσια. Είναι χτισμένη στη θέση όπου βρισκόταν η αρχαία πολύχνη Ερμόνασα, την οποία αναφέρει ο Στράβων, αλλά και άλλοι γεωγράφοι σαν πόλη εμπορική. Η Ερμόνασα, την εποχή του βασιλέως του Πόντου Φαρνάκη, ονομάστηκε Φαρνακία. Η ελληνική αυτή πολύχνη υπέστη πολλές καταστροφές. Ερημώθηκε τελείως κατά τον Μεσαίωνα, οπότε και χτίστηκαν τα πλάτανα στην ίδια περίπου τοποθεσία. Τα πλάτανα επικοινωνούσαν με την Τραπεζούντα με αμαξιτό δρόμο, αλλά και διαθαλάσσης. Αποτελούσαν επαρχία του νομού Τραπεζούντος μαζί με τα εξής 13 χωριά. Αγρίδ, Ασόρ, Φίζ, Καλιερά, Φυσερά, Στρουκή, Μακριενή, Τσαβανά, Καρτσέα, Αϊδανή, Μερσίνη, Φραγκουλάντων και Καλογενά. Τα πλάτανα ήταν έδρα υποδιοικήσεως. Ο συνολικός ελληνικός πληθυσμός της περιοχής πλησίαζε τις 10.000. Ο λιμένας των πλατάνων ήταν αρκετά μεγάλος και ασφαλής. Έπαιζε σπουδαίο εμπορικό ρόλο στην διάρκεια των αιώνων. Οι πλαταναίοι συνεργάζονταν στενά με τους τραπεζουντίους σε όλους τους τομείς της ζωής. Κοντά στο χωριό Μερσίνη των Πλατάνων υπάρχει παλαιό βυζαντινό κάστρο. Όπως και άλλα ελληνικά κάστρα του Πόντου, έτσι και τούτο διεκδικεί την ιδιαίτερη ονομασία. Το Ριάς το Κάστρεν ή Τουίλ το Κάστρεν κτλ. Πρόκειται πάντως για κάποιο κάστρο για το οποίο υπάρχει ο θρύλος ότι αντιστάθηκε γενναία και στο τέλος έπεσε με προδοσία. Η ποντιακή μουσα ψάλει τούτον τον θρύλο γενικά και αφηρημένα, υμνώντας τον ηρωισμό των υπερασπιστών του. Το τραγούδι δεν αναφέρεται σε συγκεκριμένη περιοχή. Τα πλάτανα με ελληνικό πληθυσμό 3.000 περίπου υπήρχαν δύο ενορίες, του Αρχιστρατήγου και του Αγίου Γρηγορίου. Λειτουργούσαν εκεί διάφορα ελληνικά σχολεία και παρθεναγωγεία. Το εμπόριο ήταν η κυρία απασχόληση των Ελλήνων. Στα χωριά οι κάτοικοι ασχολούνταν με τη γεωργία, κτηνοτροφία και ιδίως με την καλλιέργεια καπνών, καθώς και με την ελαιοπαραγωγή. Απασχολούνταν επίσης οι πλαταναίοι με την αλληλεία. Αλλιεύονταν αυτονότατες ποσότητες καλκανιών και ιδίως χαψιών. Βεβαιώνουν οι πλαταναίοι πληροφοριοδότες ότι ήταν τόση η παραγωγή των χαψιών είδος μικρής σαρδέλας, ώστε οι κάτοικοι να χρησιμοποιούν τα χαψία για λιπάσματα στα χωράφια και ιδίως στα καπνοχώραφά τους. Λένε μάλιστα ότι με το λίπασμα αυτό τα καπνά τους έπαιρναν πολύ ωραίο χρώμα. Οι Έλληνες κάτοικοι της περιοχής Πλατάνων του Πόντου έμειναν πιστοί στις εθνικοθρησκευτικές τους παραδόσεις. Ξενιτεύονταν, αλλά δεν μπορούσαν ποτέ να ξεχάσουν τον παραδεισένιο τόπο τους με το ήπιο κλίμα, τις ωραίες εξοχές, παρχάρια, την ήρεμη θάλασσα και τα ξακουστά λαϊκά πανηγύρια όπως της Αγίας Κυριακής στις 7 Ιουλίου και του Αηλιά στις 20 Ιουλίου.
Σημειώνουμε ότι με την αποχώρηση των ρωσικών στρατευμάτων από τον Πόντο το 1917, πολλοί Έλληνες της περιοχής Πλατάνων εγκατέλειψαν τον τόπο και εγκαταστάθηκαν σε διάφορες περιοχές της Ρωσίας, αλλά και από μακριά βοηθούσαν τις εκκλησίες και τα σχολεία των χωριών τους. Κάθε Τρίτη στα Πλάτανα γινόταν μεγάλη λαϊκή αγορά. Κατέφθαναν εκεί διάφοροι έμποροι, ιδίως από την Τραπεζούντα. Οι δεσμοί των Πλατάνων με την Τραπεζούντα είναι ιστορικοί. Υπάρχουν σοβαρές ενδείξεις ότι η αιστεία αυτή του ελληνισμού ιδρύθηκε από Τραπεζουντίους. Ανάμεσα στις διάφορες εορταστικές εκδηλώσεις στην περιοχή Πλατάνων, ιδιαίτερη σημασία είχε η εορτή των Φώτων. Το σύνολο του ελληνικού πληθυσμού παρακολουθούσε με ιδιαίτερη συγκίνηση την ιερή τελετή της καταδύσεως του Τιμίου Σταυρού και αγιασμού των υδάτων. Μετά την τελετή, όλος ο κόσμος επιδίδονταν σε διασκεδάσεις και σε φαγοπότια. Σύμφωνα με το έθιμο, εκείνη την ημέρα το βασικό φαγητό όλων ήταν τα πεϊνιρλία. Η κομμόπολη των Πλατάνων έπαιρνε πανηγυρική όψη και οι διάφορες εκδηλώσεις είχαν έντονα ελληνικό χρώμα. Λέτε με έναν κορίς, κάναν τι δεν μη λέτε,